τα ωραία μας λουλούδια. Μάλιστα, δώρο από το γάμο. Φίλες και φίλοι μου, αγαπημένοι και Μιχάλη μου, σήμερα θα σας φτιάξω μία εξαιρετική φραουλόπιτα. Ένα κέικ φράουλας. Εδώ είναι οι φράουλες. Έχει πάρα πολλές φράουλες, φίλες μου τώρα, εποχή. Καιρός να τις αξιοποιήσουμε, φτηνές, αρωματικές. Ό,τι χρησιμοποιάτε στην εποχή του είναι εξαιρετικής γεύσης. Και έτσι και εγώ όλα τα παρασκευάσματα μου σχεδόν προτιμώ να χρησιμοποιώ τα υλικά στην εποχή του. Προχωρούμε με τα υλικά. Αφού θα κάνουμε φραουλόπιτα, θα χρησιμοποιήσω μισό κιλό φράουλες, να είναι ώριμες αλλά όχι βαρύψημένες. Να είναι ωραίες, σφιχτές. Τις έχω πλύνει πάρα πολύ καλά, τους έβγαλα το πίσω, το πράσινα, τα φιγλαράκια, το κοτσανάκι, τις έχω στραγγίσει ώστε να είναι έτσι στεγνές όπως τις βλέπετε. Δεν θέλω να έχουν υγρασία πάνω. Θα δείτε πώς θα τις χρησιμοποιήσω. Επίσης, θέλω 300 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Είναι 2 φλιτζάνια. Τούτον το αλεύρι όμως, Μιχάλη μου, εξαρτάται από το μέγεθος των αυγών μας. Εδώ έχω 4 μέτρια αυγά, είναι περίπου 240 γραμμάρια. Θέλω 2 κουταλάκια baking powder, 16 γραμμάρια, 240 γραμμάρια ζάχαρη, την άσπρη την κρυσταλλική, είναι περίπου 1 φλιτζάνι, φρέσκα κρέμα 150 ml, 150 ml είναι 3 τέταρτα του ποτηριού. Βούτυρον ανάλατον γάλακτος 150 γραμμάρια, αλλά πίσω στο βούτυρο υπάρχουν διαβαθμίσεις κάθε 25 και μπορείτε να το βρείτε. Άρα εσύ πόσο θα βάλεις? 150 γραμμάρια. Το βούτυρο τον έχω βγάλει από προηγουμένως να πάρει και αυτό στη θερμοκρασία δωματίου για να τον χτυπήσω στο μίξερ μου. Θέλω 2 βανίλιες, 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι και μια μπρεζούλα αλατάκι. Και λίγη ζάχαρη άχνη, καμιά κουταλιά, που να δείτε πώς θα το χρησιμοποιήσω στο τέλος, πώς θα διακομισμήσω την όμορφη φραουλόπιτα, τούτον το κέικ φράουλας. Είναι εξαιρετικό, γευστικό, κάνετε το φίλες μου. Και θα τη φτιάξω σε τούτη τη φόρμα μου που ανοίγει. Είναι η διάμετρος 26 cm. Την έχω βουτυρώσει, δεν την ελάδωσα, έβαλα ανάλατον βουτυρών. Έχω βουτυρώσει, φίλες μου, τη βάση της φόρμας τούτης και μετά έβαλα το χαρτί, το αντικολλητικό χαρτί, και έχω βουτυρώσει και τα τυχώματα της. Και έχω βάλει το αντικολλητικό χαρτί, το έχω εφαρμόσει, έχω κλείσει τη φόρμα μου και έκοψα το γύρω-γύρω. Είναι εύκολη συνταγή, απλώς πρέπει να μαζέψετε τα υλικά σας, να τα έχετε κοντά σας. Άρα βάζεις το βούτυρο στο μίξι, στον κάδο. Βλέπεις λιώνει, γιατί έβγαλα το περίπου κανένα 10 λεπτό εκτός του ψυγείου για να τον έχω έτοιμο να το χτυπήσω τώρα. Χτυπώ ελαφριά. Να βάλω τη ζάχαρη και να χτυπηθεί μαζί με τη ζάχαρη αυτή. Τα 240 γραμμάρια, σχεδόν 1 φλιτζάνι. Φίλες μου, να την κάνετε, αν δείτε πως είναι γλυκιά, μπορείτε την επόμενη φορά να αφαιρέσετε λίγη ζάχαρη. Εδώ Μιχάλη, έλα κοντά να δεις πως γίνεται. Χαμηλώνουμε την ταχύτητα και να προσθέσω και τη φρέσκα κρέμα. Θα προσθέτεις τώρα τη φρέσκα κρέμα 150 ml. 3 τέταρτα του ποτηριού. Θα το αφήσουμε έτσι 1-2 λεπτά να χτυπηθεί και θα προσθέτω έναν τα μπουλάκια. Χαμηλώνουμε ταχύτητα να γίνει ένα σοκ με ζάχαρη, το βούτυρο και η φρέσκα κρέμα. Έγινε μια κρέμα βασικά τώρα. Πάμε. Ρίχνουμε έναν τα μπουλάκια. Είναι αναπόφευκτο το ήχος του μίξερ, φίλες μου. Το δεύτερο. Πάντα έναν τα αυγά. Να ελέγχομαι παρόλο που είναι εγγυημένα, να είμαστε πάντα σίγουροι. Αλλά είναι και καλύτερα να μπει έναν να χτυπηθεί. Θα ανάψουμε το φούρνο μας στις αντιστάσεις πάνω και κάτω στους 170 βαθμούς Κελσίου.
Όπως λέμε πάντα, βλέπουμε τους δείκτες κατά πρόσωπο για σωστές ρυθμίσεις, όχι πλαγίως, διότι όπως βλέπετε πλάγια δεν δείχνουν ακρίβεια. Μου μπαίνει η βανίλια, το πρώτο φακελάκι και καθυστερούμε το ένα πίσω από το άλλο. Είναι πάρα πολλά εύκολη συνταγή και πάρα πολλά ωραία γεύση, έχει ζύμη μέσα. Να σας αρέσει πάρα πολλά. Εγώ τώρα που έχει φράουλες το κάνω. Θα βάλω 2 κουταλάκια baking powder στο αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Το baking powder. Να μπει και μια πρεζούλα αλάτι για να δώσει γεύση στη μύτη του. Ανακατεύουμε. Μπορούμε και να το κοσκινήσουμε και μαζί. Τώρα που τελειά μπαίνει το αλεύρι. Που τελειά μπαίνει το αλεύρι. Των παιδιών. Από αυτό το σημείο θα συνεχίσω στο χέρι για να δω πόσο αλεύρι θα πάρει. Πόσο αλεύρι θα χρειαστεί. Να μην βάλεις περισσότερο αλεύρι. Σχεδόν να το πάρει όλο. Μπορεί να μείνει καμιά κουταλιά. Να δούμε. Να την νομίζω καλό. Πρέπει να σιτούν την ύφη περίπου. Νομίζω καλό Μιχαλή. Δεν θα βάλεις άλλο αλεύρι. Όχι, έμεινε μια κουταλιά περίπου. Αφήκες πίσω μείνε. Μια κουταλιά. Δηλαδή επήρε δείξε μου το. Τότε μια κουταλιά είναι. Μια κουταλιά. Έμεινε ούτε μια κουταλιά. 20 γραμμάρια περίπου. Δηλαδή επήρε 280 γραμμάρια αλεύρι. Όμως αυτό εξαρτάται από το μέγεθος των αυγών. Ακριβώς. Άρα να έχουν οι φίλοι και οι φίλες 300 γραμμάρια αλεύρι. Να κάνουν τη δουλειά τους. Και όσον περισσέψει πάει πίσω. Αν περισσέψει. Και τούτη η αναδίπλωση που του κάνουμε βοηθούμε να πάρει αέρα η ζύμη μας ωραία. Πάει το μείγμα στο ταψί. Με διάμετρο 26 εκατοστά και βουτυρωμένο. Τόσο η βάση του όσο και τα τυχώματα του. Ναι. Αλλά χωρίς το εμπιό. Και τώρα θα βάλουμε τις φράουλες. Θα το διακοσμήσουμε με τις φράουλες. Θα μπαίνει Μιχαήλ έτσι από πάνω. Έκοψες τη φράουλα σε 4 κομμάτια. 4, μπορεί και σε 2 αν είναι μικρές. Και σπρώχνουμε τις έτσι λίγο μέσα. Να δω πώς τις κόβεις. Έτσι. Σταυρωτά. Το εξωτερικό να είναι από πάνω. Ναι. Το εξωτερικό της φράουλας να είναι από πάνω. Ωραία. Ωραίες φράουλες. Δέστε τι ωραίες φράουλες, φίλες μου. Και θα καλύψεις όλη την επιφάνεια με φράουλες. Με φράουλες. Σπρώχνουμε το έτσι λίγο μέσα. Να πιαστεί καλά μέσα. Δεν είναι τα ωραίες φράουλες. Θα μπουν όλες οι φράουλες όπως φαίνεται. Όσες χρειαστεί να βάλουμε. Χρησιμοποιούμε ωραία υλικά για να έχουμε ωραία αποτελέσματα, φίλες και φίλοι μου. Είναι βασικός κανόνας. Τις κόβω τώρα που να τις βάλω για να μην κατεβάσω υγρά. Υπάρχει λόγος, μπορούσα να τις κόψω και από προηγουμένως. Αλλά προτιμώ τώρα που να τις χρησιμοποιήσω, διότι η φράουλα αποβάλλει υγρά. Ο φούρνος είναι έτοιμος, πάει τώρα κατευθείαν στο φούρνο. Ναι. Έμεισε ωραία. Καλύφθηκε. Πάμε στο φούρνο. Έλα, μάλλον ανοίξε εδώ. Ανοίγουμε το φούρνο. Έλα. Στη μέση του φούρνου, αν τις πάσεις είπαμε πάνω κάτω. Τι ωραία το τη φραουλόπιτα, μα είναι ωραία που φαίνεται. Είναι τα ωραία. Τι ομορφή, τι ωραία χρώματα. Ωραία. Το ψήσιμο μας προχωρά. Είναι ήδη 20 λεπτά στο φούρνο και μετά από 40 λεπτά στο φούρνο άρχισε να παίρνει χρώμα, φούσκωσε και λίγο και συνεχίζουμε το ψήσιμο σταθερά στους 170 βαθμούς Κελσίου στις αντιστάσεις. Μετά από 53 λεπτά έχει τελειώσει το κέικ μας, πήρε αρκετό χρώμα. Να είναι στεγνό. Και είναι στεγνό το ξυλάκι. Και είναι έτοιμο, σβήνουμε το φούρνο. Σβήνουμε και βγάζουμε το. Φίλες και φίλοι μου, ειλικρινά. Αμάνα μου, δες τι ωραίο κέντημα. Παναγία μου, δες τι ωραίο.
Υπέροχο, φανταστικό, μυρωδάτο, μοσχομυριστό. Τι θα κάνουμε τώρα, θα το Το περιμένουμε αφήσουμε να να τελειώσει κρυώσει. κάπως και Θα δούμε να τη μπει. συνέχεια. Ναι, δεν τι ωραίο, δεν τι ωραίες οι φράουλες, είναι ένα αγκέντημα, δεν τι όμορφο. Μύρισαν το σπίτι όλο. Φτιάξτε το κι εσείς φίλοι και φίλες, να μυρίσει πρώτα το σπίτι σας και μετά να το απολαύσετε. Είναι κέικ φράουλας, φραουλόπιτα. Εξαιρετική από την Ελίζα. Άντε, έχει κρυώσει φίλες μου. Θα βάλουμε και τη ζάχαρη άχνη, να του δώσουμε χρώμα. Να ρίχνεις και λίγη ζάχαρη άχνη από πάνω. Μπορούμε να τη φάμε με παγωτό, αλλά φίλες και φίλοι μου είναι ώρα του καφέ και έτσι Θα την απολαύσουμε με με το καφεδάκι. καφεδάκι. Είναι κέικ φίλοι και φίλες, μια ωραιότατη φραουλόπιτα. Ωραία ψημένη, Μιχαλή. μάλιστα. Η Ώρα για coffee time. coffee time. Άντε, coffee time φίλες μου. Έτοιμα. Με Κέικ φράουλας. πολύ αγάπη. Βέβαια, για μένα και για όλους εσάς φίλες και φίλοι μου. Φίλες και φίλοι μου, έτοιμη η φραουλόπιτά μου, το κέικ φράουλας. Άντε, στην υγειά σας. Και συνεχίζω με τον δοκιμαστή, όμως δεν θα τον αλλάξω. Εγώ τον καφέ θα πιω. Στην υγειά σας και καλή συνέχεια φίλες μου, καλό καλοκαιράκι. Σιγά φίλοι και φίλες. Έχει παστελώσει η φράουλα. Μοιάζει σαν μαρμελάδα φίλες Ναι, μου, έχει γίνει ειλικρινά. σαν μαρμελάδα. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Σε κάθε μπουκιά υπάρχει και κέικ και φράουλα. Δώστε like στο βίντεο να το έχετε στα αγαπημένα σας, θα το χρειαστείτε. Και τώρα που έχει ωραίες φράουλες, μην το αμελήσετε, μην το καθυστερήσετε, φτιάξτε και απολαύστε αυτήν την ωραία φραουλόπιτα. Αυτόν το ωραίο κέικ φράουλας. Και το Εύληστο. επόμενο θα το δοκιμάσουμε με παγωτό. Με μια μπάλα Ναι, παγωτό ναι. δίπλα. Δεν είναι πολύ ειδικό. Μιχάλη μου, πρώτη φορά θα το κάνουν, θα το δουν και θα το προσαρμόσουν στις δικές τους αναλογίες. Μπορείτε να το βάλετε και σε πιο μικρή φόρμα, αλλά εγώ προτιμώ τούτον το size, ώστε να μην είναι πολύ ψηλά η φράουλα, να τρως φράουλα μαζί με γλυκό. Είναι ωραία απόλαυση. Μετά το φαγητό απολαμβάνουμε και το κέικ μας. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Τρως και δεύτερο κομμάτι, αλλά θα κάνουμε κράτη. Όχι, το δεύτερο κομμάτι δεύτερο θα το θα το φας φάμε μετά. με το παγωτό. Ναι, άγιο φίλοι μου. Καλή συνέχεια σε όλους. Συνταγές από την Ελίζα, φίλες και φίλοι μου. Like και κλείστε εγγραφή. Κλείστε στο κουδουνάκι όσοι δεν το κάνατε ακόμη. Και συνταγές από την Ελίζα για σίγουρη επιτυχία. Δεν χάνετε το χρόνο σας. Βήμα-βήμα να ακολουθήσετε τις οδηγίες της Ελίζας και θα έχετε πάντα επιτυχία. Να είστε όλοι καλά. Πολύ σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Άντε Μιχαλάκη μου. Φίλοι Δοκίμη. μας, Άντε. το πρωί απολαύσαμε την φραουλόπιτα με καφεδάκι. Η Ελίζα υποσχέθηκε παγωτό. Και τώρα βραδάκι θα το απολαύσουμε με παγωτό. Απόγευμα. Με παγωτό, πάλι φράουλας φίλες μου. Είναι εξαιρετικό. Κάντε τούτο ομόρφο κέικ φράουλας. Φτιάξτε και τώρα το καλοκαίρι να απολαύσετε με παγωτό. Ακόμα μια συνταγή από την Ελίζα. Με πολύ μεράκι καμωμένη και αγάπη για την οικογένειά μου και όλους εσάς. Πάμε και για καρυδόπιτα, σιγά σιγά. Έχουμε τα καρυδοπιτάκια και πάμε και για την καρυδόπιτα. Καιρός για καρυδόπιτα. Πανεύκολο κέικ φίλες μου, κέικ φράουλας. Τη φράουλα από πάνω έγινε σαν μαρμελάδα. Ναι.